Φαντάσου μια σχολή που το όνειρο, το πάθος και η φιλοδοξία σου γίνεται το επάγγελμά σου. Στη ΣΕΠΑΣ Μαθητείας του ΟΑΕΔ, που προσφέρουν 32 ειδικότητες αιχμής, κάνεις το ταλέντο σου καριέρα. ΕΠΑΣ Μαθητείας του ΟΑΕΔ. Διετής σπουδές με αμοιβόμενη πρακτική άσκηση για ό,τι μπορείς να φανταστείς. Έχετε πρόβλημα με το αυτοκίνητό σας, το πήρατε από το σέρβις, αλλά συνεχίζει να διαμαρτύρεται? Μα έχετε μιλήσει με τον ειδικό? Αν όχι, ελάτε στο εξειδικευμένο συνεργείο Renault Βασίλης Γιάνναρος. Μόνο εδώ μπορείτε να έχετε λεπτομερή περιγραφή της κατάστασης του αυτοκίνητου σας. Οι τεχνικοί μας βρίσκονται κάθε στιγμή κοντά σας για να εξηγήσουν, να καθοδηγήσουν, να λύσουν το πρόβλημά σας. Renault Βασίλης Γιάνναρος. Ακτίδη Νέων 137 έναντι Village Park. Τηλέφωνο 2610 525 779. Ρενό, Βασίλης Γιάνναρος. Παντού, πάντα κοντά σας. Είσαι πάνω από 18 και θέλεις να ξεκινήσεις ή να επανεκκινήσεις την επαγγελματική σταδιοδρομία σου? Έλα σε ένα από τα 29 ΙΕΚ του ΟΑΕΔ με 35 ειδικότητες σε επαγγέλματα αιχμής. Με θεωρητική κατάρτιση και εξάμηνη πρακτική άσκηση για κάθε ειδικότητα. Φέτος, η θέση σου είναι στα ΙΕΚ του ΟΑΕΔ και σε περιμένει. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι η ειδήσεις της Πάτρας και της Δυτικής Ελλάδας από την τηλεόραση του Best. Πριν καλά-καλά ξεκινήσουν τα μαθήματα, άρχισαν οι καταλήψεις στα σχολεία Λουκέτο σε 22 γυμνάσια και λύκεια στην Πάτρα και 8 στο Αγρίνιο. Ήδη από το πρωί, σχολεία της Πάτρας θελούν υποκατάληψη, καθώς οι μαθητές αποφάσισαν με αυτόν τον τρόπο να τιμήσουν τη μνήμη του Παύλου Φίσα, που δολοφονήθηκε στις 18 Σεπτεμβρίου του 2013. Πάμε στον συνάδελφο Σωτήρη Παπανδρέου να μας δώσει αμέσως τώρα την εικόνα. Καλησπέρα, Σωτήρη. Καλησπέρα. Δεν ξεκίνησαν λοιπόν τα σχολεία, τα μαθήματα. Ξεκίνησαν όμως καταλήψεις. Ναι, είναι επετειακές καταλήψεις. Να ξεκινήσουμε με αυτές τις διαπιστώσεις και ελπίζουμε να μείνουμε σε αυτό το επίπεδο, της επετειακής δηλαδή καταλήψης, με αφορμή την αυριανή επέτειο, όπως είπαμε, της δολοφονίας του Παύλου Φίσα. Γιατί ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι τα τελευταία χρόνια η σχολική χρονιά ξεκινάει δυστυχώς πάντα με ένα κύμα καταλήψεων, το οποίο σε πάρα πολλές περιπτώσεις το έχουμε δει να φτάνει αρκετές εβδομάδες μπροστά και βέβαια να προκαλεί σοβαρά, πολύ σοβαρά προβλήματα στην εξέλιξη της εκπαιδευτικής διαδικασίας. Όλα αυτά βέβαια επιβαρύνθηκαν για το τελευταίο 1,5 χρόνο και με την πανδημία. Και είναι ενδεικτικό να πούμε έφε ότι πέρσι, η περσινή σχολική χρονιά ξεκίνησε με καταλήψεις. Στην ουσία τα σχολεία της Πάτρας και της ευρύτερης περιοχής έκαναν κάπου μία εβδομάδα μάθημα, προχώρησαν με λίγες εβδομάδες καταλήψεων και ακολούθως είχαμε την διακοπή του σχολικού έτους με την, λόγω του COVID και με όλα τα προβλήματα Μάλιστα. που συνεπάγεται όλη αυτή η κατάσταση και η διαδικασία. Συνολικά, 22 γυμνάσια και λύκεια στην ευρύτερη περιοχή της Πάτρας και γενικά της Αχαΐας και ας ελπίσουμε αυτά να ολοκληρωθεί αυτό το πετειακό των καταλήψεων με Όμως την αυριανή ημέρα. Όμως βάζουν και αιτήματα οι μαθητές, ναι, έχουν αρχίσει... δεν είναι μόνο πετειακή ναι. κατάληψη. Εδώ βλέπουμε και το σχετικό και ένα πανό από σχολείο της Πάτρας το οποίο έχουν αναρτήσει. Τώρα οι πληροφορίες μας λένε ότι ήταν εξωσχολικοί οι οποίοι έχουν αναρτήσει το συγκεκριμένο πανό. Αναφέρεται βέβαια στο νόμο Κεραμέως για την εισαγωγή των υποψηφίων στις πανελλαδικές εξετάσεις με τον ελάχιστο βαθμό εισαγωγής, ο οποίος είδαμε στις προηγούμενες πανελλαδικές εξετάσεις τα ζητήματα που έχει δημιουργήσει.
κυρίως με την, με την μείωση, τη μεγάλη μείωση των, του αριθμού των εισακτέων και όλα τα παρεπόμενα προβλήματα. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα αποτελέσει το συγκεκριμένο θέμα ζήτημα και αιτία για ένα ξέσπασμα, μια εκδήλωση ενός μεγάλου κύματος, ενός κύματος καταλήψεων για τις επόμενες ημέρες. Μάθημα όμως έγινε στα υποκατάληψη σχολεία. Επιχειρήθηκε να γίνει μάθημα, δεν έχουμε ακόμα εικόνα. Ξέρουμε ότι πέρυσι, με αφορμή τις καταλήψεις και στη συνέχεια και με το ζήτημα της πανδημίας, το Υπουργείο Παιδείας έχει θέσει σε εφαρμογή ένα μηχανισμό εξαπεστάσεως εκπαίδευσης, ο οποίος, να πούμε, ότι ενεργοποιήθηκε άμεσα με τις σημερινές καταλήψεις. Τις προηγούμενες ημέρες οι γονείς είδαν στις διευθύνσεις των email τους να καταφθάνουν αντίστοιχες διευθύνσεις των καθηγητών στα σχολεία που παρακολουθούν τα παιδιά τους. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι οι διευθύνσεις των σχολείων είχαν προετοιμαστεί και για το ενδεχόμενο βέβαια ενός lockdown, το οποίο βέβαια δεν το βλέπουμε προς το παρόν να είναι ορατό. Ωστόσο, φαίνεται ότι ο μηχανισμός αυτός έχει στηθεί και βρίσκεται σε λειτουργία για το ενδεχόμενο των καταλήψεων. Λειτουργήσε με επιτυχία υπήρξαν προβλήματα, υπήρξαν καθηγητές που δεν είχαν προετοιμαστεί, δεν είχαν δημιουργήσει τα σχετικά ψηφιακά δωμάτια, όπως λέγονται, συζητήσεων και επικοινωνίας με τους μαθητές. Κάποιοι καθηγητές στις πρώτες ώρες δεν πρόλαβαν, γιατί οι καταλήψεις αποφασίστηκαν την πρώτη ώρα, και καταλαβαίνεις ότι την πρώτη μέρα ήταν το σύστημα λειτουργήσε κατά το ίμιση, θα λέγαμε. Θα δούμε αύριο πώς θα εξελιχθεί η διαδικασία. Από Δευτέρα. Από Δευτέρα. Και κυρίως από Δευτέρα, συγγνώμη, ναι, θα δούμε από Δευτέρα πώς θα εξελιχθεί όλη η κατάσταση. Πάντως, ο μηχανισμός είναι εδώ, βρίσκεται σε λειτουργία. Και όλοι οι μαθητές θα πρέπει να το έχουν αυτό υπόψη τους, πολύ καλά υπόψη τους, γιατί οι απουσίες θα αρχίσουν να μετράνε. Οι καταλήψεις δεν θα είναι όπως τις ξέραμε τα προηγούμενα χρόνια, όπου στην ουσία δεν μετρούσαν οι απουσίες για τους μαθητές. Ακόμα και για όσους δεν ήταν, μάλλον πρωτοστατούσαν σε αυτές τις καταλήψεις. Πλέον το σύστημα έχει αλλάξει. Το Υπουργείο Παιδείας έχει γίνει πολύ σκληρό, πολύ αυστηρό απέναντι στο θέμα των καταλήψεων. Έχει σε λειτουργία αυτό τον ψηφιακό μηχανισμό διεξαγωγής των μαθημάτων από το διαδίκτυο. Και καταλαβαίνεις ότι πλέον τα πράγματα έχουν αλλάξει εντελώς σε σχέση με το ζήτημα αυτό. Και στοίχημα βέβαια είναι και για το Υπουργείο αλλά και για τις διευθύνσεις να παραμείνουν ανοιχτά τα σχολεία. Ναι. Θα πούμε και στη συνέχεια του δελτίου μας και κάποια άλλα θέματα που σχετίζονται με το χώρο της παιδείας, από τα προβλήματα σχολείων από την περιφέρεια. Να πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, να δούμε ένα ρεπορτάζ που έχει να κάνει σε νηπιαγωγείο που λειτουργεί σε ένα κατάστημα. Στο ισόγειο λοιπόν πολυκατοικία, στην οδό Παναχαϊκού, στεγάζεται το 54ο νηπιαγωγείο στην περιοχή της Αγίας Βαρβάρας. Ο χώρος είναι εξαιρετικά στενός και ως προάβλιο χρησιμοποιείται ο ακάλυπτος χώρος της πολυκατοικίας. Κι όμως, στο συγκεκριμένο ακίνητο στεγάζεται νηπιαγωγείο. Πρόκειται για το 54ο νηπιαγωγείο Πατρών, που φιλοξενεί 35 νήπια. Ο χώρος είναι ασφυκτικά μικρός για ένα τόσο μεγάλο αριθμό νηπίων και γίνονται σημαντικά ζητήματα για τη δημόσια υγεία. Η κατάσταση είναι τραγική. Εδώ πέρα δεν μπορούν να στεγαστούν ούτε ποντίκια. Ζούνε τα παιδάκια, εντάξει, λέμε για κορονοϊό και κορονοϊό, αλλά πρέπει κάτι να γίνει κάποια στιγμή και σε άλλα πράγματα. Δεν είναι μόνο ο κορονοϊός. Ένα παιδάκι να κολλήσει μια ασθένεια, οτιδήποτε, θα κολλήσουν όλα. Και βέβαια ο κορονοϊός είναι ό,τι χειρότερο αυτή τη στιγμή για τα παιδάκια. Έτσι, γιατί θα μεταφέρουν και πράγματα σπίτι και οτιδήποτε. Θέλουμε βοήθεια από εσάς τους δημοσιογράφους, αλλά και από όλους, γιατί η πολιτεία πρέπει να επιληφθεί του θέματος οπωσδήποτε. Είναι απαράδεκτο αυτό που γίνεται και για τα παιδιά και για τους γονείς και για τις κυρίες που προσέχουν τα παιδιά μας. Θα μπορούσε κάτι να κάνει το κράτος, το δημόσιο έχει τόσα κίνητα. Κάτι θα μπορούσε να κάνει για να μην είναι έτσι τα παιδάκια, το ένα πάνω στο άλλο με μία τουαλέτα. Ως προάβλιο χρησιμοποιείται ο ακάλυπτος χώρος της πολυκατοικίας. Πρόκειται για στεγασμένο χώρο για να μην κινδυνεύσει η ακαιρεότητα των παιδιών. Μάλιστα, ο χώρος διαθέτει μόνο μία τουαλέτα, με ό,τι αυτό συνεπάγεται για την υγεία των νηπίων. Φύση είναι ο Δήμος να ξοδέψει χρήματα έτσι ώστε γιατί τα παιδιά μας είναι η προτεραιότητα αυτού του τόπου. Δεν είναι εμείς ή οτιδήποτε, είναι τα παιδιά μας. Γιατί άμα ήμασταν εμείς ένα εργασιακό χώρο, θα μπορούσαμε να κάνουμε οτιδήποτε. Εδώ πέρα είναι παιδιά, είναι παιδικές ψυχές, δεν μπορούμε να τις καταστρέφουμε. Τα παιδιά τι είναι, ντομάτες, πορτοκάλια, τι ακριβώς είναι για να μπουν σε κοντέινερ.
Τα παιδιά χρειάζονται ένα κέντρο στέγασης, να μπορούν να μπαίνουν μέσα και να κάνουν το μάθημά τους, που είναι το πιο σοβαρό αγαθό μαζί με την υγεία. Το μάθημα και, όπως καταλαβαίνετε, η υγεία. Είναι πολυκατοικία, έχουν βάλει ένα πράσινο νομίζω από πάνω για να μην πέφτουν ότι είναι στα παιδιά. Δεν είναι σωστό. Καθόλου σωστό. Το εγγονάκι σας σας έχει πει ότι είναι ευχαριστημένο από... Είναι μικρούλι για να πει ακόμα, δεν καταλαβαίνουν τόσο τα μικρούλια. Πάντως και προβληματίζει το γεγονός ότι είναι όλα μαζί στιβαγμένα, έτσι. Σίγουρα και με μία τουαλέτα. Και με μία τουαλέτα σε μαγαζί και ούτε να μπορούμε εδώ. Ναι. Μες στο δρόμο να βγούνε, πρέπει να προσέχουμε σαν τα μάτια μας, τα μάτια μας. Το ζήτημα της μεταφοράς του νηπιαγωγείου έχει τεθεί πολλές φορές στη δημόσια συζήτηση. Δυστυχώς, τίποτα δεν έχει γίνει μέχρι σήμερα. Και άλλη μια σχολική χρονιά θα βρει τα παιδιά στιβαγμένα. Λοιπόν, Σωτήρη, να συνεχίσουμε λοιπόν με προβλήματα στα σχολεία της Αχαΐας. Μία εβδομάδα λειτουργίας των σχολείων, όμως έχουμε τμήματα να κλείνουν στα Λύκεια Φαρών και Ερυμάνθειας. Ναι, το γεγονός έχει αναστατώσει τους μαθητές, τους γονείς, τους εκπαιδευτικούς. Το πρόβλημα με τα τμήματα ΕΦΗ φαίνεται ότι τα τελευταία χρόνια εντείνεται, γίνεται όλο και πιο σοβαρό. Μάλιστα σε ορεινές ή μειωρινές περιοχές τα προβλήματα αυτά εμφανίζονται με όλο και πιο έντονο τρόπο. Κλείνουν ολόκληρα τμήματα, ολόκληρα σχολεία και τέτοια είδους φαινόμενα παρατηρούμε και στη δική μας περιοχή, όπως στην περίπτωση των Λυκείων Φαρών, όπως είπες και η Μάνθειας, όπου τις τελευταίες ημέρες, με την έναρξη δηλαδή του σχολικού έτους, έχουμε διαμαρτυρία ακόμα και από το Δήμο για το γεγονός ότι έχουν κλείσει ή μάλλον δεν θα λειτουργήσουν όπως δείχνουν τα πράγματα τα τμήματα της Δευτέρας και Τρίτης Λυκείου, λόγω φυσικά έλλειψης μαθητών. Μόλις 15 μαθητές από ό,τι πληροφορούμαστε, δεν φτάνουν για να συμπληρώσουν τον απαιτούμενο αριθμό που προσδιορίζεται από την νομοθεσία, τουλάχιστον 20 από ό,τι μαθαίνουμε, και σίγουρα όλα αυτά δημιουργούν ζητήματα. Υπάρχει διαμαρτυρία και από το Δήμο Φαρών, από το Δήμαρχο Φαρών προς το Υπουργείο Παιδείας. Οι μαθητές οι ίδιοι έχουν συντάξει επιστολή, την απέστειλαν ακόμα και στον Πρωθυπουργό Κυριάκο Μητσοτάκη. Ζητούν το λογικό να συνεχίσει η λειτουργία των τμήματων τους, γιατί καταλαβαίνεις ότι δημιουργούνται πολύ σοβαρά προβλήματα, ειδικά σε απομακρυσμένες περιοχές και σχολεία. Τα παιδιά αυτά θα αναγκάζονται να παίρνουν πρωί-πρωί από τα ξημερώματα το υπεραστικό λεωφορείο και να μεταβαίνουν σε κάποιο σχολείο της Πάτρας ή κάποιες άλλες περιοχές. Που κοντά, το ταξίδι αυτό δεν... το λιγότερο είναι 3/4 με μία ώρα. Ναι, βεβαίως, είναι πολλά τα χιλιόμετρα. Και σε δρόμους που δεν μιλάμε για εθνικές. Μιλάμε για υπεραστικό ταξίδι στην ουσία, έτσι. Και μιλάμε για υπεραστικό ταξίδι πάνω από στο ορεινό δίκτυο, με τα προβλήματα που γνωρίζουμε ότι δημιουργούνται κάθε χειμώνα. Σωστά. Η επιστολή που έχουν στείλει οι μαθητές προς το Πρωθυπουργικό Γραφείο είναι σε δραματικούς τόνους, να πούμε. Ενώ υπό κανονικές συνθήκες, λένε οι μαθητές, θα έπρεπε να είχαμε ξεκινήσει ήδη την προετοιμασία μας για τις πανελλαδικές εξετάσεις. Μιλάμε δηλαδή για τους μαθητές των δύο τελευταίων ετών, Δευτέρας και Τρίτης Λυκείου. Είναι οι πιο, να πούμε, ευαίσθητες τάξεις αυτές, γιατί βρίσκονται στο πικ της προετοιμασίας τους οι μαθητές για τις πανελλαδικές εξετάσεις. Βρισκόμαστε, λένε, στη δυσάρεστη και λυπηρή θέση να μην υπάρχουν καν σαν τμήματα οι τάξεις μας και να μην γνωρίζουμε σε ποιο σχολείο θα φοιτήσουμε. Να πούμε, αυτό γίνεται για το γεγονός ότι ακόμα δεν έχει υπάρξει απάντηση από το Υπουργείο Παιδείας στο σχετικό αίτημα και στην επιστολή του Δήμου Ερυμάνθου. Η πληροφόρηση που είχαμε η τελευταία ανέφερε ότι βρισκόταν και ο Δήμος εν αναμονή της απάντησης από την πλευρά του Υπουργείου. Αν ισχύσει η απόφαση του Υπουργείου Παιδείας, τότε αρκετοί μαθητές, όπως είπαμε, θα αναγκαστούν να αλλάξουν σχολείο και να κάνουν καθημερινά, σε καθημερινή βάση, από πολύ νωρίς, από τα χαράματα, αυτό το ταξίδι. Σε άλλες περιπτώσεις γνωρίζαμε ότι οι μαθητές δεν έκαναν, προκειμένου να μην κάνουν αυτό το ταξίδι, έφευγαν από την οικογένειά τους, έμεναν σε συγγενικά σπίτια, έτσι ώστε να παρακολουθούν τα μαθήματά τους. Τέτοια επιλογή όμως ξέρουμε δεν την έχουν πολλοί. Δεν την έχουν όλοι, αλλά είναι πραγματικά... Είναι όμως πρόβλημα για τις οικογένειες που ζουν στην ορεινή περιοχή της Αχαΐας και καλούνται να αντιμετωπίζουν τόσο σοβαρά προβλήματα. Θα τα πούμε και στην συνέχεια, Σωτήρη.
Και να αλλάξουμε τώρα θέμα και κλίμα με φόντο τις εξαγγελίες του Πρωθυπουργού στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Οι έμποροι της Πάτρας κάνουν λόγο για διάψευση κάθε ελπίδα στήριξης των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Θα μιλήσουμε, είναι μαζί μας ο κύριος Τάσος Νικολακόπουλος, υπεύθυνος τύπου του Εμπορικού Συλλόγου Πάτρας. Κύριε Νικολακόπουλε, καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Καρούνια, σε εσάς και στους τηλεθεατές μας. Λοιπόν, οι έμποροι περίμεναν τις εξαγγελίες του Πρωθυπουργού, όμως διαψευθήκατε, όπως αναφέρετε και σε σχετική ανακοίνωση που έχει εκδώσει ο σύλλογός σας. Πράγματι, κύριε Καρούνια, έτσι είναι. Όλοι μας έτσι θα μπορούσαμε να πούμε ότι όλοι οι έμποροι, όχι μόνο της περιοχής μας, της Αχαΐας, αλλά και όλη της Ελλάδας, σχηματικά θα μπορούσαμε να πούμε ότι ήμασταν κρεμασμένοι το προηγούμενο Σαββατοκύριακο από τα χείλη του Πρωθυπουργού, μιας και είχαμε τις διαβεβαιώσεις ότι κάτι θα ακούσουμε για το εμπόριο. Δυστυχώς αυτό δεν συνέβη. Και δεν συνέβη διότι δεν ακούσαμε καμία μείωση για το ΦΠΑ, δεν ακούσαμε καμία απαλλαγή για τις επιστρεπτές προκαταβολές που πήραμε το προηγούμενο διάστημα, δεν ακούσαμε τίποτα για διαγραφή οφειλών και ρύθμισή τους, τα χρέη που δημιουργήθηκαν μέσα στην πανδημία, δεν ακούσαμε τίποτα και κανένα σχέδιο χρηματοδότησης. Αν κανείς περπατήσει στην αγορά και στο κέντρο, αλλά και στις περιφερειακές αγορές της πόλης μας, ένα μήνυμα μεταφέρουν με ένα στόμα και μια φωνή όλοι οι έμποροι. Ότι περιμέναμε να ακούσουμε κάτι, να πάρουμε κάτι από αυτό το διάστημα που έχουμε βάλει πλάτη, έχουμε δει τους τζίρους μας να πέφτουν, τα κόστη μας να ανεβαίνουν και τελικά καμία βοήθεια για Σεπτέμβρη με φόντο τώρα τη χειμωνιάτικη σεζόν που μας έρχεται, καμία βοήθεια, καμία στήριξη για το πραγματικό εμπόριο, για το λιανικό εμπόριο και για τις μικρές επιχειρήσεις δεν είδαμε. Και στο διατάφτα τώρα, κύριε Νικολακόπουλε, τι μελιγενέστε κάτω από αυτές τις συνθήκες? Κοιτάξτε να δείτε, η αγορά αυτή τη στιγμή, έτσι όπως έχει διαμορφωθεί η κατάσταση, που είναι ένα απόσπαστο κομμάτι της κοινωνίας μας, βλέπουμε αυτή τη στιγμή τους τελευταίους μήνες να βρίσκεται σε μια σύγχυση. Και σε ορισμένες περιπτώσεις θα λέγαμε ότι βράζει κιόλας. Και εμείς το δικαιολογούμε, πώς να μην είναι έτσι, από τη στιγμή που τους τελευταίους 18 μήνες βλέπουμε αντιφατικά μηνύματα, μας έρχονται αντιφατικά μηνύματα και βλέπουμε να εφαρμόζονται και παράλογα μέτρα. Όπως και να έχει, καθαρά εμπορικά μιλώντας, έχουμε περάσει ένα πολύ δύσκολο καλοκαίρι μετά από ένα lockdown για την Αχαΐα, για την Πάτρα, αρκετά σκληρό. Ο κλάδος της ένδυσης και της υπόδησης αυτή τη στιγμή. Και όλα τα εμπορεύματα τα οποία εμείς έχουμε παραλάβει από το προηγούμενο κιόλας σεζόν παραμένουν αδιάθετα. Οι κλάδοι αυτοί έχουν βιώσει τη μεγαλύτερη πτώση στο τζίρο τους, έχουν τις μεγαλύτερες απώλειες και οι συνάδελφοι έμποροι αυτή τη στιγμή βλέπουν τους επόμενους μήνες να μην υπάρχει σχέδιο λειτουργίας της αγοράς και αυτό είναι κάτι το οποίο τους προβληματίζει και θα λέγαμε τους φοβίζει κιόλας. Άρα λοιπόν εμείς καλώντας όλους τους υπευθύνους, θα πρέπει να μας παραδώσουν ένα σχέδιο απαντώντας φυσικά στα υπομνήματα και στις αιτήσεις όλες τις οποίες έχουμε κάνει εμείς και τα σχέδια τα οποία έχουμε καταθέσει, να μας απαντήσουν ποιο θα είναι και πώς θα γίνει να λειτουργήσει η αγορά χωρίς κανένα περιορισμό, χωρίς κανένα κλείσιμο ξανά όπως βιώσαμε πέρσι. Θυμάστε, μας διαβεβαίωναν ότι δεν θα κλείσει το λιανικό εμπόριο και 20 μέρες μετά κλείσαμε για 5 μήνες, όχι για μια εβδομάδα. Είναι κάτι λοιπόν το οποίο φρενάρει την αγορά, φρενάρει τις αγορές και έτσι δεν μπορεί να λειτουργήσει και η οικονομία, έτσι δεν μπορεί να λειτουργήσει και να μιλήσουμε για ένα υγιές εμπόριο. Υπήρχαν δεσμεύσεις, κύριε Νικολακόπουλε, για μέτρα στήριξης των εμπόρων? Υπήρχαν διαβεβαιώσεις, όπως είπα και ανέφερα και πριν, σε μικρής κλίμακας φυσικά συζητήσεις, ότι θα υπάρξει σαφής κατεύθυνση και προσανατολισμός με μέτρα στήριξης υπέρ του μικρού εμπορίου, υπέρ του λιανικού εμπορίου. Τι εξήγηση δίνεται όμως ότι αυτά που περιμένατε δεν ήρθαν? Κοιτάξτε να δείτε, η αλήθεια είναι πως βλέπουμε μέρα-μέρα, μήνα-το-μήνα να εξαιρούν τις μικρές επιχειρήσεις, τις τοπικές επιχειρήσεις από οποιοδήποτε σχεδιασμό όπου έχει να κάνει με τη χρηματοδότηση, με τη στήριξη ή και με την υποστήριξη μέσω διαγραφής και ρύθμισης των οφειλών. Και είναι κάτι αυτό που μας προβληματίζει, γιατί ναι μεν μας παρουσιάζουν ως την ραχοκοκαλιά της ελληνικής οικονομίας, ως ένα κλάδο και ως ένα μοχλό στήριξης και ανάπτυξης της ανεργίας και της οικονομίας ευρύτερα, αλλά στο διατάφτα δυστυχώς δεν βλέπουμε εμπράκτως
να παίρνουμε αυτά τα ευχολόγια, να τα βλέπουμε και στον καθημερινό μας και στον μηνιάτικο προγραμματισμό μας, τον οικονομικό. Δηλαδή βλέπουμε αυξήσει τα τιμολόγια στα εμπορεύματα τα οποία παραλαμβάνουμε, βλέπουμε αυξήσει τα τιμολόγια της ενέργειας, που είναι ένα μεγάλο κόστος για μια μικρή επιχείρηση, και αν σκεφτεί κανείς ότι τα κόστη αυτά θα μετακυλιστούν και στα νοικοκυριά, άρα λοιπόν θα μειωθεί και το διαθέσιμο εισόδημα προς κατανάλωση. Άρα λοιπόν βλέπουμε μια τάση, να το πούμε έτσι, υποστήριξης μόνο μεγάλων επιχειρήσεων και μια τακτική μη στήριξης των μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων. Δηλαδή, οι οποίες μεσαίες επιχειρήσεις, μπορούμε να πούμε, είναι αυτές οι οποίες έχουν πληγεί περισσότερο, ο μεσαίος έμπορος. Κύριε Νικολακόπουλε, δηλαδή μας λέτε ότι βλέπετε ένα σχέδιο που έχει στόχο την εξαφάνιση των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Κοιτάξτε να δείτε, η αλήθεια είναι πως το έχουμε ακούσει αυτό και το έχουμε διαβάσει από το πρώτο και το δεύτερο μνημόνιο, το οποίο μας έχουν έρθει από την Ευρωπαϊκή Ένωση και μέχρι και το τελευταίο σχέδιο Πισαρίδη, το οποίο ψηφίζει η σημερινή κυβέρνηση, το οποίο λέει ότι θα πρέπει οι μικρές οντότητες, οι πολύ μικρές επιχειρήσεις, να το πούμε έτσι απλά, να φύγουν από το παιχνίδι, έτσι ώστε να μεγεθυνθεί η οικονομία και τα μερίδια της οικονομίας αυτά να πάνε σε άλλα ταμεία, σε άλλα χέρια, έτσι ώστε αυτά να μοχλευθούν. Αυτό είναι όμως ένα επιχείρημα το οποίο εμείς συνεχώς το απαντάμε, διότι η μικρή επιχείρηση και η επιβίωση της μικρής επιχείρησης τελικά, και όπως βλέπουμε τις αυξήσεις αυτές τόσο στα εμπορεύματα όσο και στην ενέργεια, βλέπουμε τελικά ότι είμαστε πυλώνας ανάπτυξης, υποστήριξης ποιοτικών θέσεων εργασίας, όχι θέσεων εργασίας με 200 και 300 ευρώ. Είμαστε λοιπόν μια αναγκαία δύναμη τόσο για οικονομικούς και κοινωνικούς λόγους όσο και για εθνικούς λόγους. Και αυτό είναι κάτι το οποίο αποδεικνύεται εμπράκτως μέσω πολλών ινστιτούτων που βγάζουν ανάλογες έρευνες το τελευταίο διάστημα. Είμαστε, να το πούμε έτσι απλά, οι εγγυητές χαμηλών τιμών έναντι των καρτέλ που στείνουν οι μεγάλες επιχειρήσεις. Αναγκαία λοιπόν τα μέτρα για την επιβίωση των εμπόρων, και μέχρι πότε μπορείτε να περιμένετε, κύριε Νικολακόπουλε? Κοιτάξτε να δείτε, όσο περνάει το διάστημα και δεν ακούμε κάποιες διαβεβαιώσεις που να έχουν να κάνουν υπέρ της επιβίωσης των μικρών επιχειρήσεων. Εγώ σήμερα το πρωί συνομιλούσα με συναδέλφους εμπόρους, μου μεταφέρουν το μήνυμα ότι δεν μπορώ να πληρώνω άλλο. Και επίσης δεν μπορεί να κλείσει έτσι απλά μια επιχείρηση. Όσοι τηλεφωνούν και κάνουν αιτήσεις είτε στην εφορία είτε στον ΕΦΚΑ ή οπουδήποτε αλλού για να κλείσουν τα βιβλία τους, να γλιτώσουν, να φύγουν, ίσως να αλλάξουν χώρα, επάγγελμα, οτιδήποτε, τους ζητούν υπέρογκα ποσά τα οποία δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Αν υπήρχαν αυτά τα ποσά για κάποιον επαγγελματία για να κλείσει τα βιβλία του και να φύγει με το επάγγελμα, θα έμενε και εντός του επαγγέλματος. Άρα είναι μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα για τον μικρό εμπόριο. Δηλαδή ούτε να λειτουργήσουν μπορούν, δεν υπάρχει, ούτε να κλείσουν. Ακριβώς αυτό. Είμαστε εγκλωβισμένοι, είμαστε δέσμοι, θέλω να πω, όλων αυτών των μέτρων που τελικά μας έχουν βάλει μια θηλιά στο λαιμό με χρέη στις τράπεζες, στα ασφαλιστικά ταμεία και στην εφορία, που τελικά ούτε να τα αποπληρώσουμε μπορούμε, αλλά ούτε και να κλείσουμε και να πάμε στο σπίτι μας. Για να περιμένουμε, κύριε Νικολακόπουλε, τι θα ακούσουμε για την στήριξη των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, και από ό,τι καταλαβαίνουμε το κλίμα στην αγορά της Πάτρας είναι ιδιαίτερα βαρύ, όταν μας λέτε ότι πολλοί συναδελφοί σας θέλουν να κλείσουν τις επιχειρήσεις τους άσχετα αν δεν μπορούν. Άρα δηλαδή είναι θα δούμε και λουκέτα στο επόμενο διάστημα, κύριε Νικολακόπουλε. Τα λουκέτα, η αλήθεια είναι, εμείς τα έχουμε προβλέψει από τις αρχές και όλος του χρόνου. Δεν είναι δύσκολο να το μαντέψει κάποιος από τη στιγμή που δεν υπάρχει κίνηση στην αγορά, όπως δεν υπάρχουν και εμπορεύματα, και τα εμπορεύματα αυτά τα οποία έρχονται σε αυξημένες τιμές όλο ένα και περισσότερο όσο περνάει το διάστημα και οι μήνες και όσο βαθαίνει ο χρόνος προς τη σεζόν που μας έρχεται. Δεν είναι λοιπόν κάποιος μάντης, δεν είναι πολύ δύσκολο όταν τα κόστη παραμένουν τα ίδια, μειώνεται η αγοραστική δύναμη αλλά και το εισόδημα των πελατών μας. Δεν είναι λοιπόν δύσκολο να προβλέψουμε ότι το επόμενο διάστημα θα υπάρξουν λουκέτα. Να πούμε επίσης, βρεθήκαμε εχθές έξω από τη ΔΕΗ και έξω από τα γραφεία του ΔΕΔΙΕ, έτσι ώστε σε μια παράσταση διαμαρτυρίας με άλλους φορείς αλλά και με το Δήμο, μεταφέραμε και παραδώσαμε ένα ψήφισμα, έτσι ώστε να μην γίνει καμιά αποσύνδεση του ρεύματος σε μικρές επιχειρήσεις που πλήττονται, αλλά και στα νοικοκυριά.
ο κόσμος που παρευρέθηκε εκεί μας μετέφερε ακριβώς αυτό το μήνυμα, ότι οι λογαριασμοί ήδη που έχουν έρθει και του Αυγούστου και του Σεπτεμβρίου είναι αυξημένοι 20, 25 και 30%. Το κόστος αυτό της ενέργειας, το οποίο δεν μπορεί να περάσει στον τελικό καταναλωτή από τα δικά μας καταστήματα, είναι ένα κόστος το οποίο πρέπει να βγει αποκλειστικά από την τσέπη και από την επιβίωση των επιχειρήσεων. Άρα είναι ένας ακόμη λόγος να κλείσουν και να βάλουν ένα λουκέτο είτε της εστίασης, που είναι υπέροχα τα ποσά εκεί για το ρεύμα, όπως και ένα εμπορικό κατάστημα. Δύσκολο λοιπόν το φθινόπωρο και για τους εμπόρους και για τους καταναλωτές. Να σε ευχαριστήσω, κύριε Νικολακόπουλε, για την συζήτηση αυτή. Ευχαριστώ πολύ εγώ. Καλό βράδυ. Καλό σας βράδυ. Καλό βράδυ να έχετε. Και να συνεχίσουμε τώρα με rapid test. Θα διενεργούνται ορισμένες ιατρικές πράξεις στα οδοντιατρία της Πάτρας, σε ένα θέμα που, το οποίο αναφέραμε και χθες στο δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης του Best. Η απόφαση, ωστόσο, αυτή έχει προκαλέσει εύλογα ερωτηματικά. Ανατροπές στις επισκέψεις στον οδοντίατρο φέρουν τα νέα μέτρα που δημοσιεύτηκαν στο ΦΕΚ. Και αυτό γιατί πλέον κατά την είσοδό της στον οδοντίατρο κάποιοι θα απαιτείται να προσκομίσουν αρνητικό rapid test ή αρνητικό μοριακό test. Ειδικότερα, όσοι ασθενείς έχουν να κάνουν επεμβατική εξέταση, ακόμα και αν είναι εμβολιασμένοι, οφείλουν να προσέλθουν στον ιατρείο με rapid test. Χρειάζεται σε κάποιες περιπτώσεις, όταν θα προκύψει επέμβαση, στην οποία επέμβαση μπορεί να δημιουργηθεί αερόλυμα, μπορεί δηλαδή να δημιουργηθεί σπρέι. Αυτό σημαίνει ότι οι ασθενείς θα πρέπει να έχουν επικοινωνία με τον γιατρό τους. Και όταν ο γιατρός τους κρίνει ότι μπορεί να παραχθεί ένα αερόλυμα, θα τους ζητήσει να προσέλθουν στο ιατρείο με ένα αρνητικό rapid test. Για το θέμα αυτό όμως, επειδή προκύπτει μεγάλο κόστος στους ασθενείς μας, μεγάλο κόστος γιατί υπάρχουν επαναλαμβανόμενες θεραπείες, υπήρξε από χθες κιόλας επικοινωνία και άμεση επαφή της Ελληνικής Οδοντικής Ομοσπονδίας και των Προέδρων των Συλλόγων με τον Υπουργό Υγείας, ο οποίος δεσμεύτηκε άμεσα να επανεξετάσει η Επιτροπή Πρόληψης του COVID το θέμα αυτό, ώστε να τροποποιήσει την διαδικασία, αλλά έτσι ώστε και οι ασθενείς μας να νιώθουν ασφαλείς και να μην προκύπτει αυτό το κόστος για αυτούς. Να σημειώσουμε ότι δεν έχει προκύψει κανένα θέμα μετάδοση κορονοϊού σε οδοντιατρία. Και αυτό γιατί οι οδοντίατροι ήταν ούτως ή άλλως από την εκπαίδευσή τους έτσι μαθημένοι, ώστε να προφυλάσσονται απόλυτα και ήδη και οι ασθενείς τους έναντι κάθε μολυσματικής νόσου. Εξαιρείται οι επισκέψεις για θεραπείες που δεν απαιτείται τροχός, για παράδειγμα εξαγωγή, κατά τις οποίες δεν χρειάζεται τεστ. Σύγχυση ωστόσο δημιουργείται σχετικά με τους γονείς, οι οποίοι συνοδεύουν τα μικρά παιδιά στον οδοντίατρο, καθώς και εκείνοι οφείλουν να προσκομίσουν το σχετικό έγγραφο ή να περιμένουν έξω. Η κοινή υπουργική απόφαση, η οποία ανανεώνεται ανά εβδομάδα και είναι στα μέτρα πρόληψης για τη μετάδοση του COVID, αναφέρει ότι το rapid test χρειάζεται 48 ώρες πριν στις πράξεις εκείνες τις οποίες θα προκύψει ή είναι πιθανό να προκύψει παραγωγή αερολύματος. Άρα ουσιαστικά μιλάμε για πράξεις οι οποίες περιέχουν κάποιο σπρέι, για πράξεις οι οποίες είναι κοντά στο στόμα του ασθενή, πράξεις οι οποίες θα έχουν να κάνουν με επαφή της αναπνευστικής οδού του ασθενή με τους επαγγελματίες υγείας, ουσιαστικά σε αυτό το επίπεδο. Σαφώς στην πρώτη γραμμή είναι ο οδοντικός κόσμος, αλλά είναι και πλήθος άλλων πράξεων, όπως η αναισθησιολογία και διάφορες άλλες πράξεις που μπορεί να έχουν τέτοια επαφή. Όπως γίνεται κατανοητό, δεδομένου ότι οι επισκέψεις στον οδοντίατρο για ορισμένες θεραπείες ενδέχεται να πραγματοποιούνται αρκετά συχνά ή ακόμα και εβδομαδιαία, για κάποιους ασθενείς κάτι τέτοιο προκαλεί αναστάτωση. Φαντάσου μια σχολή που το όνειρο, το πάθος και η φιλοδοξία σου γίνεται το επάγγελμά σου. Στη ΣΕΠΑΣ Μαθητείας του ΟΑΕΔ, που προσφέρουν 32 ειδικότητες αιχμής, κάνεις το ταλέντο σου καριέρα. ΕΠΑΣ Μαθητείας του ΟΑΕΔ. Διετής σπουδές με αμοιβόμενη πρακτική άσκηση για ό,τι μπορείς να φανταστείς. Είσαι πάνω από 18 και θέλεις να ξεκινήσεις ή να επανεκκινήσεις την επαγγελματική σταδιοδρομία σου. Έλα σε ένα από τα 29 ΙΕΚ του ΟΑΕΔ με 35 ειδικότητες σε επαγγέλματα αιχμής. Με θεωρητική κατάρτιση και εξάμηνη πρακτική άσκηση για κάθε ειδικότητα. Φέτος, η θέση σου είναι στα ΙΕΚ του ΟΑΕΔ και σε περιμένει.
Η υπόθεση αντιδρόμησης της οδού Κανακάρη πλέον θυμίζει την Πατρών Πύργου, αφού επί της ουσίας δεν υπάρχει κάτι νέο. Φαίνεται ότι η πανδημία έβαλε τα σχέδια στην άκρη. Πάμε στο Σωτήρη Παπανδρέου, έχει το ρεπορτάζ. Σωτήρη, τι έχει γίνει λοιπόν, θύμα της πανδημίας η αντιδρόμηση της Κανακάρη? Τι δεν έχει γίνει θα λέγαμε, το πιο σωστό. Γιατί από το 2019, από τότε που εξαγγέλθηκε για το σχετικό έργο επί αντιδημαρχίας Στάμου, να πούμε ότι έχουν ξοδευτεί χρήματα για την οδό. Έγινε μια προσπάθεια ομαλοποίησης των υπερυψωμένων σημείων της. Ολοκληρώθηκε η διάνοιξη, αγοράστηκαν, τοποθετήθηκαν φωτεινοί σηματοδότες σε αρκετούς δρόμους στο κέντρο της Πάτρας, οι οποίοι είναι ανεστραμμένοι και δημιουργούν και σχετική σύγχυση στους οδηγούς, με ό,τι αυτό συνεπάγεται ως προς τον κίνδυνο πρόκληση κάποιου ατυχήματος, και γενικά μπερδεύεται ο κόσμος και αντιδρόμηση δεν βλέπουμε ακόμα μπροστά. Αυτό που ξέρουμε είναι ότι βρίσκεται σε εξέλιξη μία κυκλοφοριακή μελέτη, την οποία έχει εξαγγείλει η Δημοτική Αρχή εδώ και πάνω από έναν χρόνο, η οποία με την επίκληση της πανδημίας και των περιορισμών στην κυκλοφορία των πολιτών καταλαβαίνεις ότι έχει πάει πάρα πολύ πίσω, γιατί όπως αναφέρουν παράγοντες της Δημοτικής Αρχής, οι συγκοινωνιολόγοι δεν μπορούν να εξάγουν ασφαλή συμπεράσματα με όλα αυτά τα μέτρα, τα περιοριστικά που ίσχυαν όλο αυτό το διάστημα. Το συμπέρασμα που εξάγεται είναι ότι η Δημοτική Αρχή ή δεν θέλει να σπάσει αυγά ή μετά από αρκετό χρονικό διάστημα διαπίστωσε ότι η αντιδρόμηση είναι ένα σχέδιο που εγκυμονεί σοβαρούς κινδύνους να ζήσουμε στην Πάτρα ένα κυκλοφοριακό χάος από τις αλλαγές που θα γίνουν, και καταλαβαίνεις ότι βρίσκεται σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Να σου αναφέρω χαρακτηριστικά, Έφη, ότι μέχρι στιγμής αυτή η κυκλοφοριακή μελέτη που είχε εξαγγελθεί και την αναμέναμε να παραδοθεί πέρσι το Φεβρουάριο, έχει αναβληθεί τρεις φορές μέχρι τώρα, έχει πάρει τρεις αναβολές για τους λόγους που προαναφέραμε. Ήταν να δοθεί, όπως είπαμε, τον περασμένο Φεβρουάριο, μετά δόθηκε μία παράταση για τα μέσα του περασμένου Μαΐου, επίσης μία ακόμα τρίτη παράταση για φέτος στις αρχές καλοκαιριού, και ακόμα περιμένουμε αυτή την κυκλοφοριακή μελέτη, η οποία δεν ξέρουμε πού βρίσκεται και αν θα καταλήξει κάπου. Πάντως είναι μεγάλο το ζήτημα της Κανακάρη. Και έχουν δαπανηθεί και αρκετά χρήματα. Αυτό είναι το σημαντικό. Έχουν δαπανηθεί χρήματα. Έχει κατασκευαστεί ένα έργο. Βέβαια, καλώς κατασκευάστηκε το έργο της διάνοιξης που βλέπουμε τώρα. Το έργο χρησιμοποιείται. Ο δρόμος χρησιμοποιείται, αλλά είναι σε αντίστροφη φορά η κυκλοφορία των οχημάτων. Να θυμίσουμε εδώ ότι η Κανακάρη έχει σχεδιαστεί και κατασκευάστηκε για να αποτελέσει μία από τις δύο κεντρικές εξόδους της Πάτρας. Σύμφωνα με το κυκλοφοριακό σχέδιο που υπάρχει εδώ και πάρα πολλά χρόνια, η Κορίνθου θα μετατραπεί σε δρόμο εισόδου, όπως έρχεται δηλαδή από την Πατρών Κορίνθου ο οδηγός, θα μπαίνει κατευθείαν στην οδό Κορίνθου και θα εισέρχεται προς το κέντρο της Πάτρας, και στην αντίστροφη φορά η έξοδος δηλαδή την πόλη θα γίνεται από την Κανακάρη από τη μία πλευρά, και επίσης από την οδό Μεζόνος θα αντιδρομηθεί και η οδός Μεζόνος στη συνέχεια της, η Κωνσταντινουπόλεως όπως την ξέρουμε, η οποία θα βγαίνει στην οδό Αγία Σοφίας. Πάρα πολλές αλλαγές, τις οποίες όμως δεν ξέρουμε πότε θα δούμε, πότε θα ζήσουμε, καθώς η μελέτη, όπως μας είπες, δεν έχει ολοκληρωθεί. Αγνοείται ακόμη η τύχη της. Δεν ξέρουμε ακριβώς τι έχει γίνει. Η τύχη της, και ακόμη κανείς δεν μπορεί να πει με σιγουριά και με ασφάλεια ότι αυτές οι αντιδρομήσεις όντως θα βοηθήσουν στο κυκλοφοριακό. Εν αναμονή λοιπόν, να σε ευχαριστήσω, Σωτήρη. Στο αστυνομικό ρεπορτάζ τώρα, κυρίες και κύριοι, μυστήριο συνεχίζει να καλύπτει το χθεσινό επεισόδιο με πρωταγωνιστή ένα νεαρό που διαπληκτίστηκε με συγγενικό του πρόσωπο, ενώ μετά από έρευνα της αστυνομίας στο σπίτι του βρέθηκε ολόκληρο οπλοστάσιο. Πάμε στον συνάδελφο Γιώργο Ηλιόπουλο, έχει το ρεπορτάζ και όλες τις εξελίξεις. Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα, Έφη. Τι έχουμε λοιπόν από αυτό το περιστατικό που πραγματικά γύριγε αρκετά ερωτηματικά? Καταρχάς, στο μεσημέρι η Έφη δέχτηκε κλήση το κέντρο της αμέσως δράσεως για ένα περιστατικό το οποίο ήταν σε εξέλιξη στην περιοχή της Εύας Πατρών. Εκεί φέρεται ότι ένα άτομο οπλοφορούσε, με την καταγγελία είχε απειλήσει συγγενικό του πρόσωπο. Οι αστυνομικοί έσπευσαν στο σημείο, προσπάθησαν να τον εντοπίσουν και μετά από αναζητήσεις κατάφεραν να τον προσαγάγουν στην υποδιεύθυνση ασφαλείας Πατρών. Ακολούθησε έρευνα στο σπίτι του Έφη, όπου εκεί βρέθηκε ένα μικρό πλωστάσιο. Βρέθηκε ουσιαστικά
όπλα και σφαίρες, μία επαναληπτική καραμπίνα, ένα πιστόλι, μία πυσόμενη μεταλλική ράβδος και κάποιες άλλες ακόμη ράβδοι, 36 φυσίκια, 2 ρόπαλα, ένα ξύφος και ένα άλεξη σφαιρογυλαίκο. Ο άντρας ο οποίος συνελήφθη οδηγήθηκε αρχικά στην μετολή του εισαγγελέα στην ψυχιατρική κλινική του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου του Ρίου. Εκεί εξετάστηκε από γιατρούς, όμως κρίθηκε ότι δεν πρέπει να παραμείνει στην ψυχιατρική κλινική. Έτσι επέστρεψε στο αστυνομικό μεγαρό του Σοδίου Ορμού και οδηγείται αυτή την ώρα οδηγήθηκε στον εισαγγελέα με βαριές κατηγορίες κακουργηματικού χαρακτήρα και αναμένεται να έχουμε την ποινική εξέλιξη της υπόθεσης τις επόμενες ώρες. Φέρεται να είναι γνώριμο στην αστυνομία, να έχει απασχολήσει για παλαιότερες υποθέσεις κακουργηματικού χαρακτήρα τις αστυνομικές αρχές και εξετάζεται βέβαια και όλο αυτό το οπλοστάσιο, το μίνι οπλοστάσιο που βρέθηκε, εάν είχε χρησιμοποιηθεί κάποιο από τα αντικείμενα αυτά σε κάποια πράξη ληστείαση, σε κάποια παράνομη πράξη το τελευταίο διάστημα. Από εκεί και πέρα εξετάζονται και άλλες πτυχές της υπόθεσης, δηλαδή από πού προέκυψε όλος αυτός ο οπλισμός, ο οποίος δεν είναι λίγος, και οι αστυνομικοί προσπαθούν να δουν αν υπάρχει η εμπλοκή του και σε άλλα περιστατικά. Να σε ευχαριστήσω, Γιώργο. Καλό βράδυ, καλή συνέχεια. Πάμε τώρα να δούμε, κυρίες και κύριοι, τι γίνεται σε σχέση με την κίνηση στα βιβλιοπωλεία. Πρέπει να πούμε ότι ζεστάθηκε η αγορά των βιβλιοπωλείων της Πάτρας, καθώς δεκάδες μαθητές έσπευσαν να κάνουν τις προμηθειές τους για τα σχολικά είδη εν ώψη και της νέας σχολικής χρονιάς. Ικανοποιητική κρίνεται η κίνηση στα βιβλιοχαρτοπολία της Πάτρας. Η νέα σχολική χρονιά οδήγησε τους γονείς με τους μικρούς μαθητές στα καταστήματα για να κάνουν τα καθιερωμένα ψώνια. Τα πρώτα συμπεράσματα τα κρίνω θετικά, ανάλογα με τις εποχές που ζούμε, τις πολλές δυσκολίες που αντιμετωπίζουν τα νοικοκυριά, νομίζω ότι τα παιδιά δεν τα πάνε πίσω. Δηλαδή αυτό που πρέπει να τους αγοράσουν, αυτό που πρέπει να τα εφοδιάσουν, να μην τους λείψει τίποτα, το κάνουν. Οπωσδήποτε βέβαια υπάρχουν και περιπτώσεις οι οποίες υπάρχει γραφική ύλη και σχολική ύλη γενικώς η οποία δεν έχει γίνει πέρσι και πρέπει να χρησιμοποιηθεί και φέτος. Αυτό το καταλαβαίνουμε και εμείς, είμαστε προετοιμασμένοι. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι είναι μια εποχή τώρα να αγοράσουν με τιμές οι οποίες δεν έχουν ακόμα αυξήσεις. Έρχονται πολλές αυξήσεις από ό,τι φαίνεται, οι οποίες σιγά σιγά μέχρι το τέλος του χρόνου θα μπουν στην αγορά. Μπορεί οι οικογενειακοί προϋπολογισμοί να συμπιέζονται εξαιτίας των καθημερινών αυξήσεων, ωστόσο οι γονείς στερούνται από άλλες αγορές για να οικονοποιήσουν τις ανάγκες των παιδιών τους. Είναι σίγουρο και σας λέω ότι δεν θα στερήσω στο παιδί τίποτα. Αυτό το βλέπω καθημερινώς από οικογένειες οι οποίες είναι ανάλογων επιπέδων οικονομικών φυσικά εννοώ, και όμως στα παιδιά τους δεν στερούν τίποτα. Καλή ποιότητα, όλα όσα χρειάζονται, όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος το ίδιο. Υπήρχε και ο φόβος για ανατιμήσεις, ειδικά στα δικά σας είδη, λόγω γενικότερα των διεθνών αγορών το προηγούμενο διάστημα, λόγω του αντικλεισίματος και του Σουέζ, αν δεν κάνω λάθος. Αυτό έγινε τελικά στην πράξη. Κοιτάξτε, έχουν έρθει λίγες ανατιμήσεις, οι οποίες βέβαια στα ύψη που είναι, ανάλογα δεν μπορούμε όλες να τις απορροφήσουμε. Σιγά σιγά μπαίνουν, ελάχιστες όμως, προσπαθούμε να είναι ελάχιστες αυτές οι αυξήσεις. Είναι όμως αυτή τη στιγμή, θέλω να πω, σε λίγα είδη, αλλά πολύ φοβάμαι ότι σε όλα τα είδη σιγά σιγά θα επιβληθούν αυξήσεις, διότι δεν είναι μόνο το Σουέζ και τα λοιπά, είναι τα μεταφορικά, τα κοντέινερ που έχουν αυξηθεί πάρα πολύ από την Ανατολή που έρχονται, τα μεταφορικά, και είναι και οι πρώτες ύλες και είναι επίσης τα πλαστικά, τα οποία έχουν να κάνουν σχέση με το περιβάλλον. Έχουμε δηλαδή μια γενικότερη γκάμα προϊόντων που αυξάνονται. Στα βιβλιοχαρτοπολία είναι πιθανόν το επόμενο διάστημα να καταγραφούν ελαφρές αυξήσεις στις τιμές. Κάτι που οφείλεται και στο γεγονός ότι έχει αυξηθεί το κόστος της μεταφοράς των προϊόντων από το εξωτερικό. Την εορτή της Σοφίας Πίστης, Ελπίδας και Αγάπης τιμά σήμερα η Εκκλησία μας. Ο μόνιμος ναός στην Πάτρα γέμισε από πιστούς, μάλιστα εν μέσω της δύσκολης περίοδου που διανύουμε. Η ευχή είναι μία, υγεία. Μια εκκλησία που έχει ταυτιστεί με την τοπική περιοχή είναι η Αγία Σοφία που γιόρταζε σήμερα. Από το πρωί, εκατοντάδες πιστοί, τηρώντας τα απαραίτητα μέτρα, έφτιαξαν να προσκυνήσουν την εικόνα της. Η ενορία μας σήμερα
μεγάλη γιορτή για όλη την συνοικία, γιατί δεν εξαρτάται μόνο από τον κόσμο που έρχεται, εξαρτάται και από τους ιερείς, οι οποίοι είναι πάρα πολύ καλοί, πλησιάζουν πολύ κόσμο και αυτό μας υποχρεώνει ιδιαιτέρως. Το μήνυμα της σημερινής ημέρας ποιο είναι? Υγεία, να δώσει η Αγία Σοφία υγεία σε όλο τον κόσμο. Η συνοικία έχει πάρει το όνομά της από την Εκκλησία. Είναι μια μεγάλη περιοχή, μια μεγάλη περιφέρεια, η οποία τιμά πάντα την Αγία Σοφία. Έχει μεγάλο πνευματικό ποίμνιο εδώ. Ερχόμαστε, τιμούμε και οι ιερείς είναι επίσης πάρα πάρα πολύ καλοί και ευλογημένοι, βοηθούν τον κόσμο. Ο πατήρ Ερμόλαος έχει μεγάλη ιστορία στην Εκκλησία αυτή. Έχει προσφέρει πάρα πολλά. Και είμαστε και εμείς τον ευλογούμε να είναι υγιής και αυτός και όλη η περιοχή μας και όλη η πόλη μας. Το μήνυμα της σημερινής ημέρας, πολλαπλό για τους κατοίκους της Ενορίας που έσπευσαν να ανάψουν ένα κερί όπως κάνουν κάθε χρόνο. Είμαστε κοντά στο Θεό με πίστη και να κάνουμε ό,τι μπορούμε για τον συνάνθρωπό μας, να είμαστε υγιείς, να γιορτάζουμε κάθε χρόνο. Η Εκκλησία μας έχει πάρα πολλές γιορτές και τις τιμούμε και σεβόμαστε. Και να είμαστε όλοι καλά. Ήρθαμε, ναι, σχόλασε το σχολείο και ήρθαμε. Μεγάλη γιορτή, έτσι δεν είναι? Ήμουνο, το από τη δική μας εορτή. Τι σημαίνει για εσάς η Αγία Σοφία? Ζητάμε τη βοήθειά της, αυτό είναι. Πρόκειται για μια εκκλησία με μεγάλο κοινωνικό και φιλανθρωπικό έργο. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το δελτίο μας. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλό βράδυ σε όλους.